Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα επεισόδιο στα μνημεία της UNESCO. Σήμερα πηγαίνουμε Θεσσαλονίκη. Ο Άγιος Δημήτριος είναι ο Πολύχος Άγιος της Θεσσαλονίκης. Η εκκλησία χτίστηκε το 630 μετά Χριστόν. Δυστυχώς όμως το μεγαλύτερο μέρος καταστράφηκε στη Μεγάλη Πυρκαγιά το 1917, που κατέστρεψε τα 2/3 της πόλης. Σας και καλησπέρα. Βρισκόμαστε έξω από την εκκλησία του Αγίου Δημητρίου, του Πολύχου της Θεσσαλονίκης, το οποίο είναι ακόμα ένα μνημείο UNESCO. Το 1988, 15 μνημεία της Θεσσαλονίκης εντάχθηκαν στα μνημεία Παγκόσμιας Πολιτιστικής Κληρονομιάς της UNESCO. Ένα από αυτά είναι ο Άγιος Δημήτριος. Συνολικά είναι 10 εκκλησίες, 2 μοναστήρια, ένα βυζαντινό λουτρό, τα βυζαντινά τείχη, αλλά και η ρωτώντα. Στο εσωτερικό της μονής υπάρχει κρύπτη, η οποία λειτουργεί και ως μουσείο. Η κρύπτη ήταν ο χώρος μαρτυρίου του Αγίου. Η εκκλησία γιορτάζει στις 26 Οκτωβρίου, η μέρα του Αγίου Δημητρίου. Πολύ εντυπωσιακό στο εσωτερικό. Όπου είναι ο χώρος μαρτυρίας του Αγίου. Επόμενη μας στάση, η Ρωτώντα. Βρισκόμαστε στη Ρωτώντα. Ένα από τα 15 μνημεία UNESCO. Η Θεσσαλονίκη ιδρύθηκε το 315 π.Χ. και είναι η δεύτερη μεγαλύτερη πόλη της Ελλάδας. Κατά τη Βυζαντινή περίοδο ήταν η δεύτερη σημαντικότερη πόλη της Αυτοκρατορίας μετά την Κωνσταντινούπολη. Το 1988, 15 μεσαιωνικά μνημεία που χρονολογούνται από τα παλαιοχριστιανικά χρόνια, δηλαδή τον 4ο αιώνα, έως και την Ύστερο-Βυζαντινή περίοδο, περίπου τον 14ο αιώνα, εντάχθηκαν στον κατάλογο της UNESCO ως μνημεία παγκόσμιας κληρονομιάς. Η Ρωτώντα είναι ένα από τα αρχαιότερα και πιο ιστορικά μνημεία της Θεσσαλονίκης. Είναι ένα θολωτό, κυκλικό κτίσμα παρόμοιο με το Πάνθεον της Ρώμης. Κτίστηκε το 304 μετά Χριστόν και προοριζόταν ως μαυσολείο του Αυτοκράτορα Γαλέριου. Αργότερα μετατράπηκε σε χριστιανικό ναό και κατά τα χρόνια της τουρκοκρατίας σε μουσουλμανικό τέμενος. Ρωτώντα ονομάστηκε από το κυκλικό της σχήμα. Ο Σωτήρος είναι ένας χριστιανικός βυζαντινός ναός που χρονολογείται γύρω στο 1350 μετά Χριστόν. Αρχικά ήταν ένα ταφικό μνημείο.
Λόγω όμως της μικρής του διάστασης, δεν έγινε ποτέ μουσουλμανικό τέμενος κατά την τουρκοκρατία. Ο Άγιος Παντελεήμονας είναι ένα παλαιό καθολικό βυζαντινής μονής με δύο παρεκκλήσια. Χρονολογείται μεταξύ 1295 και 1315 μετά Χριστόν και αποτέλεσε μεγάλο πνευματικό κέντρο του 14ου αιώνα. Η εκκλησία της Παναγίας Αχυροποιήτου ιδρύθηκε πάνω σε ένα μεγάλο δημόσιο λουτρό, περίπου το 470 μετά Χριστόν. Σήμερα σώζεται στην ίδια μορφή που κατασκευάστηκε τον 5ο αιώνα, καθιστώντας την μοναδική στην Ανατολική Μεσόγειο και παράλληλα την παλαιότερη εκκλησία στην πόλη. Η ονομασία της οφείλεται στην αχυροποίητη λατρευτική εικόνα της Θεοτόκου που βρισκόταν μέσα στο ναό. Η Εκκλησία της Αγίας Σοφίας είναι ένας από τους παλαιότερους και σπουδαιότερους χριστιανικούς ναούς της Θεσσαλονίκης και λειτουργεί σήμερα ως καθεδρικός ναός της πόλης. Χτίστηκε το 795 μετά Χριστόν κατά μίμηση του ναού της Αγίας Σοφίας στην Κωνσταντινούπολη. Η Παναγία Χαλκαίων είναι βυζαντινή εκκλησία, χτισμένη το 1028 μετά Χριστόν. Ονομάστηκε έτσι επειδή στην περιοχή παραδοσιακά ζούσαν οι χαλκουργοί της πόλης. Η αρχιτεκτονική είναι επηρεασμένη από τη Μακεδονική δυναστεία. Είναι χτισμένη από πλίνθους, γι' αυτό και ονομάστηκε Κόκκινη Εκκλησία. Δυστυχώς δεν μπορούμε να μπούμε μέσα. Ο ναός των Αγίων Αποστόλων κτίστηκε την περίοδο μεταξύ 1310 και 1314 μετά Χριστόν. Ο εσωτερικός του διάκοσμος είναι επηρεασμένος από ναούς της Κωνσταντινούπολης. Φτάσαμε στην Εκκλησία της Αγίας Εκατερίνης. Η Αγία Εκατερίνη είναι μία ύστερη βυζαντινή εκκλησία και χρονολογείται από την παλαιολόγια περίοδο, περίπου το 1315 μετά Χριστόν. Επόμενη στάση, η Εκκλησία του Προφήτη Ηλία. Η Εκκλησία του Προφήτη Ηλία χτίστηκε το 1360 μετά Χριστόν και αποτελεί αντιπροσωπευτικό δείγμα της περίοδου της δυναστείας των Παλαιολόγων. Οι τοιχογραφίες στο εσωτερικό του ναού επηρέασαν αρκετές εκκλησίες της Σερβίας. Στη συνέχεια πηγαίνουμε στο Βυζαντινό Λουτρό. Το Βυζαντινό Λουτρό είναι το μεγαλύτερο σωζόμενο Βυζαντινό Λουτρό στην Ελλάδα.
χτίστηκε προς το τέλος του 14ου αιώνα μετά Χριστόν. Ο Άγιος Νικόλαος Ορφανός είναι ένα παλαιό βυζαντινό καθολικό μονής της Θεσσαλονίκης, χτισμένο σε αρχές του 14ου αιώνα μετά Χριστόν. Η μονή συνέχισε να λειτουργεί καθ' όλη τη διάρκεια της τουρκοκρατίας. Δυστυχώς η εκκλησία ήταν κλειστή. Βρισκόμαστε στη Μονή Λατόμου. Η Μονή Λατόμου, ή αλλιώς Όσιος Δαβίδ, χτίστηκε στις αρχές του 6ου αιώνα μετά Χριστόν. Ο ναός ήταν καθολικό της μονής και ήταν αρχικά αφιερωμένος στο Χριστό Σωτήρα. Μετά την απελευθέρωση της πόλης, δόθηκε το όνομα Όσιος Δαβίδ και επικράτησε από τότε. Και τώρα θα πάμε στη Μονή με την καλύτερη θέα της Θεσσαλονίκης. Η Μονή Βλατάδων ιδρύθηκε στα μέσα του 14ου αιώνα και είναι το μοναδικό μοναστήρι της Βυζαντινής περίοδου που λειτουργεί και σήμερα στην πόλη της Θεσσαλονίκης. Και παγόνια εδώ. Αυτή είναι θέα. Στις αρχές του 4ου αιώνα μετά Χριστόν, χτίζονται τα βυζαντινά τείχη της Θεσσαλονίκης. Ξεκινούν από το Εταπύργιο στο βορρά, εκτείνονται ως τη θάλασσα προς τον νότο, δυτικά μέχρι την πλατεία Βαρδαρίου και ανατολικά ως την πύλη του Κασάνδρου. Από τα 8 χιλιόμετρα συνολικό μήκος, σήμερα σώζονται μόνο τα 4, ενώ το ύψος τους φτάνουν τα 12 μέτρα. Το παραθαλάσσιο τείχος και ένα μέρος του ανατολικού κατεδαφίστηκαν επειδή θεωρήθηκε ότι εμπόδιζαν την ανάπτυξη της πόλης. Ήταν τα μνημεία UNESCO στη Θεσσαλονίκη. Τα λέμε σε ένα επόμενο ταξίδι. Να είστε όλοι καλά. Έχουμε και διαγωνισμό για σουβενίρ από την πόλη της Θεσσαλονίκης. Ένας τυχερός θα κερδίσει ένα μαγνητάκι και μια καρποστάλ. Πληροφορίες για τους όρους του διαγωνισμού θα βρείτε στην περιγραφή του βίντεο. Αν σας άρεσε το βίντεο, πατήστε ένα like. Και αν θέλετε να βλέπετε παρόμοια βίντεο, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι. Βοηθάει πολύ.